Δεν ξαναφόσκω άλλες βοβάλες. Δεν θέλω μήτε να τις δω. Και στην Αθήνα κατοικώ. Τα λόγια σου δεν μπορούσε να τα μάθεις, παιδί μου. Τα είχα μάθει, τα χάσα εκεί πάνω. Τι να κάνω. Σκηνή είναι, τι να κάνω. Καταρχάς, σας ξεκινήσουμε από μια ωραία καλησπέρα, Εφή. Καλησπέρα, Δέσποινα, να είσαι καλά. Είναι κρίμα με ένα τραγούδι που μπορούμε να γελάσουμε, να σπάσουμε πλάκα. Να γελάσεις κι εσύ, να γελάσουμε κι εμείς, να βλέπουμε έναν αμήχανο να χάνει τα λόγια του. Είναι τόσες φορές, Τρίφωνακο, είναι ντροπή. Ο Τρίφωνας και η Εφή αποχωρούν από το τζαζ. Σήμερα ήμουν πολύ άρρωστος, ήταν να μην έρθω καν. Γιατί είχα θέμα με κάτι που μου είχα ξαναπεράσει και πέρυσι και ήταν να μπω στο νοσοκομείο, αλλά τελικά μπόρεσα και το ξεπέρασα. Δεν ήμουν τόσο καλά, δηλαδή το θυμόμουν και μερικές φορές πήγαινα και το ξέχναγα. Ξέχασε αλλά αυτή τη φορά δεν είναι αυτό, δεν είναι ότι ξέχασα εγώ, είναι ότι η Εφή ξέχασε τα λόγια της, όχι εγώ. Η Εφή τα ξέχασε και με παρέσυρε. Θυμώνεις με τον εαυτό σου? Με τον εαυτό μου καθόλου, με τον Τρίφωνα ναι. Γιατί δεν είναι συσταγωγικά ένας καλός μαθητής? Ναι, γιατί και χρόνο δεν έχει, αλλά και όταν έχει πάλι είναι λίγο αντίθασος. Πες μας λίγο έξω από το Just για τη φωτογραφία που ανέβασες σήμερα. Γιατί το έκανες? Σε ποιο τζάκι το έκανες? Γιατί το έκανες αυτό το κακό? Στο τζάκι το δικό μου το έκανα. Μου άρεσε πάρα πολύ και το έκανα. Πυροβολήστε με. Φαινόμενο είναι εδώ. Κι ας έχω κάνει, κι ας έχεις πικρανεί. Τι είναι αυτό που μας κάνετε σήμερα και γιατί μας το κάνετε αυτό? Δεν έκανα τίποτα, απλώς κι εγώ παιδιά είμαι χαρμανάκι λίγο, γιατί λείπω πάρα πολλές μήνες από τη σκηνή και σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι ανάμεσα σε αυτούς τους ωραίους ανθρώπους εδώ που πράγματι σε αγκαλιάζουν και σου δίνουν να σε κάνουν να νιώθεις πολύ όμορφα. Επίσης εύχομαι στον Νικόλα τα χρόνια μου πολλά η μέρα που ξημερώνει. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία και ευλογία από το Θεό να ξεπεράσουμε αυτό το πρόβλημα αυτό που μας βαράει αλίπητα. Να φιλιόμαστε ξανά και να λέμε τι κάνεις αδερφέ, τι κάνεις φίλε, να μην λέμε ποιος λείπει. Τι γίνεται? Μη μ' αγαπάς όταν πονάς. Νίκο μου, νομίζω ότι η γιορτή σου είναι η τέλεια ευκαιρία για να τραγουδήσω επιτέλους κι εγώ. Άντε ρε Σύση. Happy name day, Νίκολας. Happy name day, Νίκολας. Ευχαριστώ για αυτή την έκπληξη. Ευχαριστώ και τη Σύση. Παιδιά, ήταν εντάξει, πολύ συγκινητικό. Νίκο, περίμενες καλύτερη γιορτή από την σημερινή, τη φανταζόσουν? Όχι, αλλά άμα με ρώταγες πού θα ήθελα να πάω στη γιορτή μου, θα σου έλεγα στο Βασίλη Καρά. Οπότε ήρθε ο Βασίλης εδώ. Φαινόμενο είμαι εγώ, που ακόμα σας αντέχω. Μπράβο, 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 μπράβο. Τι έγινε? Μπράβο, μπράβο. Ο Θεός ήρθε, καλώ. Και είδαμε τραγούδιση και καρά. Ζωντανά, παρακαλώ. Είδαμε και το CD σου. Βήμα-βήμα, λιθαράκι λιθαρά. Είτε έτσι είτε αλλιώς, εγώ τραγουδιστής θα γίνω. Μην ακούς τι λένε, να το ξέρεις. Παιδιά, πέρασα τέλεια. Πέρασα τέλεια και σας ευχαριστώ. Έφυγε ο Τρίφωνας, βέβαια. Εντάξει, ήρθε η ώρα του. Ανακοίνωσες και στον αέρα τις εκπλήξεις που έρχονται. Να ξεκινήσω από το άλλο Σάββατο. Ναι. Τι θα ναι. Δούμε. Eurovision! Eurovision χωρίς Ελένη Φουρέιρα γίνεται. Φουρέιρα, Λένα Ζευγαρά, είπα. Τον άλλον που είπατε και μου το κάψατε για σήμερα, αλλά δεν πειράζει, θα είναι σε άλλο. Όλα τα πάντα έχω. Ήταν έτοιμος να έρθει εδώ. Θα γίνει πάντως, δεν είπατε κάτι λάθος. Είδα καλά η Σύση τραγούδησε. Ναι. Τι ωραία φωνή που έχει. Ναι. Αλήθεια. Πραγματικά πολύ ωραία φωνή. Μη μας πείτε μάλλον ότι τραγουδάει καλύτερα από κάποιους άλλους που τραγουδάνε εδώ. Είναι σίγουρο αυτό. Όχι, όχι, αλήθεια το λέω. Σίγουρα. Σίγουρα, σίγουρα, δεν το συζητώ, δεν το συζητώ. Καλέ, ανέβασε τώρα την μπάλα στο Μέγκα, είναι όχι, δυνατόν. Ρε, μη θυμώνεις. Τι έγινε, δεν θυμώνω εγώ, γιατί είμαι open. Αλλά για πες μου. Εντάξει, είδα το τραγούδι που έλεγε το δικό μου το τραγούδι και ανέβασα το ρεφρενάκι. Τι να πούμε στον Νίκο που σας πείραξε που ανεβάσατε πώς την Μπάουλα? Έλα μωρέ, εγώ το έκανα εντελώς σταθερό, αλήθεια. Στεναχωρέθηκε ο Παλαβός, αλλά
λάθος και λάθος και δικό μου. Είδα την άλλη τραγούδα και το θυμώ κιόλας και το ανέβασα το ρεφρενάκι και θύμωσε. Από το τραγούδι θύμωσε. Αλλά λένε, δεν έγινε με πρόθεση, μωρέ. Μην το λέει, μην τα μεγαλώνουμε τα πράγματα. Εντάξει. Είναι θυμό. Δεν ξέρω. Δουλειά μας είναι να τα μεγαλώνουμε. Δεν ξέρω πού να το ξεκινήσω. Από αυτό που είπε ο Θεοφάνος ότι έχεις καλή φωνή. Δεν το έπρεπε παιδί μου άνθρωπος. Λέει, θα όλα έπρεπε. Έκανε το στόχο. Το φύγεις. Πάρα πολύ καλά το τραγούδισα το Happy Birthday. Αντικειμένη μπορεί αλλά και άλλα να μην μπορώ να το τραγουδήσω. Πέντε Happy Birthday τα έχουμε πει. Μέρλιν Μονρό. Τέλος πάντων. Σαν τη Βίκας Βασιλείου το Unforgettable. Δεν το είδε όμως. Εγώ πάντως. Εγώ πάντως διαπίστωσα ότι αυτό που είπε ο κύριος Θεοφάνους για εσένα Σύση το εννοούσε. Δεν το είπε έτσι. Κυριολεκτικά το πιστεύω. Ναι, κυριολεκτικά το θλιβερό, Γρηγόρη, είναι ότι και εσύ το πιστεύει. Αυτό το θλιβερό. Δεν είναι ότι είπε ο Θεοφάνους.